Λοιπόν, ας αρχίσουμε λέγοντας πού βρίσκεται η Μαύρη Θάλασσα. Η Μαύρη Θάλασσα βρίσκεται στην Ανατολική Ευρώπη και περιορίζεται από τις ακτές 6 χωρών: Τουρκία, Βουλγαρία, Ρουμανία, Ουκρανία, Ρωσία και Γεωργία. Αναρωτιέστε για ποιο λόγο την ονομάζουμε Μαύρη Θάλασσα? Είναι πραγματικά μαύρη? Η Μαύρη Θάλασσα είναι γνωστή για τα συχνά σκοτεινά νερά της λόγω της υψηλής συγκέντρωσης οργανικών υλικών και του περιορισμένου φωτισμού σε μεγάλα βάθη. Μία άλλη εκδοχή υποστηρίζει ότι οι Οθωμανοί, όταν έφτασαν για να καταλάβουν τα εδάφη πέρα από τις νότιες ακτές του, αντιμετώπισαν τις ξαφνικές καταιγίδες που ξεσηκώνονταν στα νερά του και έτσι το έδωσαν ένα όνομα που αντανακλούσε τη αφιλόξενη όψη του. Γιατί η Μαύρη Θάλασσα θεωρείται ως η μεγαλύτερη νεκρή ζώνη του πλανήτη? Η Μαύρη Θάλασσα διαθέτει μια στρωματοποιημένη δομή νερού. Το επιφανειακό στρώμα, περίπου τα πρώτα 150 με 200 μέτρα, είναι πλούσιο σε οξυγόνο διότι είναι σημείο συνάντησης πολλών ποταμών. Όχου τα πελαργάκια! Το βαθύτερο στρώμα, που αποτελεί περίπου το 90% του συνολικού όγκου της θάλασσας, είναι αναξικό, δηλαδή χωρίς οξυγόνο. Άρα το περιβάλλον είναι εξαιρετικά σταθερό, διατηρώντας αντικείμενα ανέπαφα για χιλιάδες χρόνια. Για παράδειγμα, το 2018, αρχαιολόγοι εντόπισαν ένα ελληνικό πλοίο ηλικίας περίπου 2.400 ετών σε εξαιρετική κατάσταση σε βάθος 2 χιλιόμετρων. Άλλες εντυπωσιακές πληροφορίες στο επόμενο επεισόδιο. Ευχαριστώ για τώρα. Γεια σας!